Προεδράδα δεν κατεβάζουμε ομάδα φέτος. Έχουμε προβλέμα. Η ομάδα κατεβαίνει, αλλά με κυνηγάνε θεοί και δαίμονες. Μεταγραφές κάνουμε, αλλά πριν κατέβει η ομάδα κάτι πρέπει να κάνω, κάποιον πρέπει να φέρω. Ποιον? Πρόεδρε, ο Νταλαβερτζίδης θα μας σώσει. Πες του, έτσι όπως το πάει, τον βλέπω στην Μπουζού. Πες του, η μόνη μπουζού που θα με σώσει είναι η μπουζού Ξού. Πες του, θα φέρω τον καλύτερότερο. Κατσίβρελης. Πες του, στα μανταλάκια κρεμάνε μόνο τις εφημερίδες. Αμυντικό, τα μανταλάκια. Πες του, η περίπτωση του χρειάζεται την έξυπνη λύση. Μάκης Δημάκης. Στο πανικό και στην κρίση, η μόνη έξυπνη λύση. Τίποτα μην πεις. Με Μάκη Δημάκη δεν μιλάει κανείς. Το Champions League μπροστά στο πανηγύρι των βελιών θα μοιάζει με σουμπούτερο. Εγώ το χρέος μου το έκανα. Έφερα το Μάκη το πιστόλι. Στο πανηγύρι των βελιών ελάτε όλοι. Στο πανικό και στην κρίση, η μόνη έξυπνη λύση. Ας σου ζητήσουν δανεικά, να φέρθεις λαϊκά.